Καλησπέρα σε όλα τα δημιουργικά πλάσματα. Αυτό το βίντεο το περίμενα πώς και πώς να σας το δείξω. Κατευθείαν από το εργαστήριο της Handybrand, ειλικρινά κατευθείαν από το εργαστήριο της Handybrand. Σχεδίασα ένα καπάκι, τι να σας πω τώρα, 5 μέρες πριν ξεκινήσει εδώ το βίντεό μας. Αυτή είναι εδώ την ομορφιά, τη μικρή και την όμορφη. Κρατάω και την αλυσίδα επάνω. Είναι φανταστικό. Είναι το δείγμα, το πρώτο που βγήκε στο εργαστήριο και το κάναμε απευθείας τσάντα. Δηλαδή έχω 1, 2, 3 δείγματα. Όταν εσείς φυσικά θα βλέπετε το βίντεο πια, θα σας έχω βγάλει και τα kit. Θα δείτε τα link από κάτω που τα έχω περάσει ούτως ή άλλως. Χρωματάρες, είναι φανταστικό. Είναι το μικρό μας και το καμάρι μας για φέτος. Λοιπόν, είναι εδώ, είναι αυτό εδώ όπως το βλέπετε. Κανονικά θα έχει μαγνήτη εδώ. Εδώ έκανα κάποιες δοκιμές και έχω βάλει έναν ειδικό μαγνήτη και κλείνει. Αλλά να σας πω κάτι, δεν θα σας βοηθήσει εσάς να το βάλετε εύκολα. Το δοκίμασα πάρα πολύ. Θα το ήθελα, αλλά δεν γίνεται. Λοιπόν, άρα βάλαμε τον κλασικό δυνατό μαγνήτη της Handybrand. Τι ωραία που χτυπάει η αλυσίδα, τι ωραία που χτυπάει. Εσείς λοιπόν θα το παραλάβετε με κανονικό μαγνήτη, να είμαστε σίγουροι ότι θα τον βάλετε και θα είναι σίγουρα εύκολο για σας. Γιατί πάντα απ' όλα σκέφτομαι εσάς και μόνο εσάς. Πάμε να δούμε τα υλικά του. Εννοείται και αυτό το τσαντάκι έγινε με το νήμα Capri της Handybrand. Εννοείται. Έχει πάρα πολλά χρώματα. Ένα από τα πιο όμορφα νήματα που έχω πλέξει. Ένα από τα πιο όμορφα νήματα που έχουμε βάλει παραγωγή στη Handybrand και είμαι πολύ περήφανη γι' αυτό. Ένα Capri. 300 γραμμάρια λοιπόν εδώ. Ένα καπάκι λοιπόν μικρό που δεν έχει όνομα. Γράψτε μου και από κάτω. Πώς να το πούμε αυτό. Το μικρό το κούτσικο που λέμε, το mini bag. Θα χρειαστούμε βελονάκι εργονομικό νούμερο 4 της Handybrand. Έχω βάλει εδώ μία μονόχρωμη φόδρα έτσι αδιαβροχοποιημένη. Μπορείτε να βάλετε ό,τι θέλετε μέσα ούτως ή άλλως. Ένα ψαλίδι σίγουρα. Ένα μάρκερ, καλό είναι να το χρειαστούμε. Μία κλωστή πολυεστερική νάιλον από αυτές που κρατάνε τις φόδρες καλά. Στα Handybrand θα τη βρείτε κι αυτή. Λίγο καμβά και φυσικά όλα τα μεταλλικά αξεσουάρ. Που εννοείται σε αυτή τη τσάντα μπορούμε να βάλουμε ό,τι θέλουμε. Μπορούμε να βάλουμε και χεράκι. Μπορούμε να βάλουμε ημάντα. Φανταστική ιδέα. Θα μπορούσαμε να βάλουμε αλυσίδα για να την κάνουμε πιο καλή. Γενικά, ξέρετε ποιο είναι το ωραίο στο χειροποίητο, ότι μπορείς να βάλεις ό,τι θέλεις εσύ και να τη φτιάξεις ό,τι χρώματα σου ταιριάζουν εσένα. Αυτό είναι η μαγεία του χειροποίητου, λοιπόν. Έχουμε εδώ 2 κρίκους μηχανισμού ακόμα που θα χρειαστούμε. Έχουμε τις καμαρίτσες που μπαίνουν στο πλάι και έχω βάλει και ένα 40 την αλυσίδα, αυτή τη DJ όπως τη λέμε εμείς. Και όπως είπαμε, βάζετε ό,τι θέλετε. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε. Καταρχήν, οι τελικές διαστάσεις αυτής της ομορφιάς, αυτού του νέου έρωτα, αυτού του δεν περιγράφεται, αυτής της τσάντας όνειρο, είναι 18 εκατοστά το πλάτος της και 16 εκατοστά το ύψος της. Πραγματικά λοιπόν τα ωραία αρώματα είναι σε μικρά μπουκαλάκια όπως λένε. Λοιπόν, βελονάκι νούμερο 4 εργονομικό, το νήμα μου και πάμε να δούμε τι θα φτιάξουμε. Σε αυτή την τσάντα έχουμε 3 κομμάτια. Έχουμε το μπροστινό μέρος, έχουμε το πίσω και έχουμε το πάτο πλαϊνά που είναι ένα κομμάτι. Δηλαδή, στην ουσία έχουμε να φτιάξουμε αυτά, θα τα βγάλω λίγο για να το καταλάβετε. Η τσάντα είναι αυτό το κομμάτι, είναι κάτω το στενό κομμάτι. Επάνω είναι το μεγάλο κομμάτι και είναι και ο πάτος πλαϊνά. Εδώ θα δούμε το ένα κομμάτι και εσείς θα κάνετε ακριβώς επανάληψη το δεύτερο και μάλιστα αν παρατηρείτε στα τελευταία βίντεο δεν σας ξεκινάω από κάτω τα πλεχτά. Δεν ξέρω αν το έχει παρατηρήσει καμιά σας, ελπίζω ναι. Ξεκινάω από πάνω από τα φαρδιά κομμάτια γιατί τελευταία έχω δει ότι μου κάθονται καλύτερα οι μειώσεις και όχι οι αυξήσεις στο θέμα της τσάντας. Γιατί τι να κάνουμε, εδώ στη Handybrand το έχουμε προχωρήσει το θέμα, το έχουμε κάνει επιστήμη πια. Και θα δούμε μαζί και το κομμάτι του πλαϊνού. Μιλάω πολύ, πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε και να δούμε τι θα φτιάξουμε. Θα αφήσω το ένα κομμάτι πάνω και θα ξεκινήσουμε με το σώμα της τσάντας. Θα πάρω τη φοβερή νηματάρα. Αυτό είναι το μπέζ, το νούμερο 678. Μου αρέσει πολύ αυτό το μπέζ, γι' αυτό το κράτησα το νούμερο. Βελονάκι εργονομικό νούμερο 4 της Handybrand. Τα φανταστικά μαγικά βελονάκια πλέκουνε μόνα τους. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε. Για το σώμα θα χρειαστεί να φτιάξουμε ένα κομμάτι αρχικά που να είναι 23 συν 1 γαϊτανάκια. Στο δικό μου χέρι πάντα, και θα το εξηγήσω γιατί το λέω, και με το νήμα Capri. Αλλιώς θα μου μετρήσετε να είναι 17 εκατοστά.
Πώς μετράμε τα 17 εκατοστά? Φτιάχνουμε 1-2 σειρές με άριχτα και κοιτάμε ότι τα γαϊτανάκια τα πρώτα που έχουμε βάλει στο δικό μας χέρι βγαίνει αυτό το μήκος, το 17 εκατοστά. Εγώ λοιπόν εδώ θα βάλω 23 συν 1 γιατί τόσα χρειάζονται για να ξεκινήσουμε αυτό εδώ το φαρδί κομμάτι. Που σημαίνει, θα ξεκινήσουμε λοιπόν τα 23 συν 1 γαϊτανάκια. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. «22, 23, συν 1». Εδώ στο πλεκτό μας έχουμε να κάνουμε μόνο άριχτα σε κάθε σειρά. Πάμε να δούμε λοιπόν πώς είναι τα άριχτα. Σε κάθε θυλάκι που θα συναντάμε μπροστά μας, μπαίνουμε και ολοκληρώνουμε από ένα άριχτο. Έχουμε 2 θυλάκια, παίρνουμε νήμα και κλείνουμε. Ένα άριχτο λοιπόν, το δείχνω λίγο για μπορεί κάποια κορίτσια να μην ξέρουν να πλέκουν καλά και να πρέπει να τους δείξω ακόμα και αυτά τα απλά βήματα. Συνεχίζουμε λοιπόν με ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι, σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα όπως πάντα όταν πλέκουμε τσάντα και είναι ευθεία και φτάνουμε το πλεκτό μας μέχρι τα 10 εκατοστά. Εδώ θα μου το φτάσετε, δείτε, εδώ, σε αυτό το κομμάτι. Δείτε πόσο εύκολη τσάντα είναι. Είναι η τσάντα του απογεύματος όπως λέω εγώ και μία φίλη. Πάμε εδώ. Αφήνω λιγάκι αυτό το νήμα στην άκρη για να μην σας μπερδέψει. Λοιπόν, έχουμε εδώ το κομμάτι που έχουμε φτάσει 10 εκατοστά ύψος. Μέχρι εδώ, δεν θα σας πω σειρές, θέλω να βγάλετε 10 εκατοστά ύψος. 17 εκατοστά φάρδος, 10 εκατοστά το ύψος. Εύκολα τα πράγματα, εύκολα. Τι έχουμε μετά να κάνουμε? Για να συνεχίσουμε το πλεκτό μας χρειαζόμαστε άλλες 5 σειρές, που και οι 5 σειρές θα έχουν στην αρχή και στο τέλος από μία μείωση. Πάμε να το δούμε. Λοιπόν, είμαστε εδώ στα 23 θυλάκια. Το λέω για να το θυμηθούμε. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα, γυρνάμε το πλεκτό μας και πάμε να κάνουμε την πρώτη μας μείωση. Εδώ παίρνουμε νήμα, το κρατάμε, μπαίνουμε στο επόμενο θυλάκι, παίρνω νήμα, ξανά έχω 3, παίρνω νήμα και τα κλείνω τα 3 μαζί. Έτσι έκανα μία μείωση, ένα θυλάκι. Συνεχίζω με ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι μέχρι να φτάσω στο τέλος της σειράς, στο προτελευταίο δηλαδή θυλάκι θα φτάσω, μάλλον θα αφήσω τα 2 τελευταία θυλάκια για να γίνει και εκεί μείωση. Λοιπόν, και έχουμε τα 2 τελευταία θυλάκια που θα πρέπει και εδώ να ολοκληρώσουμε τη μείωσή μας. Μπαίνω, παίρνω νήμα, το κρατάω, μπαίνω και στο τελευταίο θυλάκι, εδώ, παίρνω νήμα, τα κρατάω, θα έχω 3 στο βελονάκι μου, παίρνω νήμα, τα κλείνω και τα 3 μαζί. Στην ουσία τι έκανα? Τα 23 θυλάκια μείον 2 γίνανε 21. Η επόμενη σειρά, σηκώνουμε πάλι ένα γαϊτανάκι στον αέρα, πάμε να δούμε άλλη μία φορά τη μείωσή μας, που σημαίνει και σε αυτή τη σειρά έχουμε πάλι μείωση, παίρνω νήμα, το κρατάω, μπαίνω στο επόμενο θυλάκι, παίρνω νήμα, το κρατάω, παίρνω νήμα, τα κλείνω όλα μαζί. Συνεχίζω με ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι. Στην ουσία είναι αυτό που σας είπα. Θέλουμε 5 σειρές από εδώ και πάνω μειώσεων που έχουμε μείωση σε κάθε σειρά. Και για να σας τα πω και για να μην τα πω λάθος, να τα διαβάζω κι εγώ τι θέλουμε. Έχουμε λοιπόν στη πρώτη σειρά τα 23 γίνανε 21, στη δεύτερη σειρά θα γίνουν 19, στην τρίτη 17, 15 και 13. Εντάξει,
την αριθμητική σκίζω. Τέλος, είμαι πάρα πολύ καλή, το βλέπω. Λοιπόν, το κομμάτι αυτό τώρα λοιπόν που θα έχετε φτιάξει εδώ, χωρίς το περιμετρικό, θέλω να μου το μετρήσετε και θέλω να είστε σίγουροι ότι είναι. Προσέχτε με, θα πάρω και τη μεζουρίτσα. Εδώ έχω περιμετρικό. Εσείς έχετε πλέξει έτσι. Εδώ που είναι τα μάρκερ είναι μέχρι τα 10 εκατοστά. Μου πλέκετε τις 5 σειρές από μία μείωση δεξιά και αριστερά και φτάνουμε εδώ. Στο πάνω μέρος θα πρέπει να είστε στα 9 εκατοστά πριν το περιμετρικό. Εδώ. Έχουμε το ύψος μας, το τελικό θα πρέπει να είναι 13 και το φάρδος μας, όπως έχουμε πει αρκετές φορές μες στο βίντεο, 17. Αυτό χρειάζεται. Και γιατί το μετράμε τόσο αναλυτικά? Γιατί είναι το καπάκι. Για να μπει το καπάκι πρέπει και η τσάντα να έχει τα ίδια μεγέθη. Τις ίδιες διαστάσεις, μάλλον, για να το πω σωστά. Προσέχτε τώρα. Εδώ εγώ σας το έχω τελειώσει και το περιμετρικό, όπως καταλαβαίνετε. Τι μπορούμε να κάνουμε? Το καμβά, εσείς θα το πάρετε και θα το κόψετε αναλογικά όπως είναι εδώ η τσάντα. Σας έχω δείξει σε πάρα πολλά βίντεο πώς βάζουμε καμβά, αλλά πάντα παραπέμπω και στο βίντεο που έχουμε κάνει, που είναι φόδρες και στακάρισμα τσάντας, που εκεί θα δείτε αναλυτικά για κάθε είδους τσάντα πώς φοδράρουμε και πώς στακάρουμε. Το περιμετρικό λοιπόν σημαίνει ότι πιάνουμε και κάνουμε περιμετρικά μαζί με το καμβά το τελευταίο άριχτο σε κάθε κομμάτι. Κάνουμε και το δεύτερο κομμάτι και τα αφήνουμε στην άκρη για να δούμε πώς θα κάνουμε το πλαϊνό. Πάτος πλαϊνά βασικά είναι. Είναι αυτό το κομμάτι. Εδώ θα σας δείξω και μια πολύ ωραία πλέξη. Πραγματικά πολύ ωραία πλέξη. Θα κόψω λιγάκι το νήμα εδώ. Θα πάρω το κουβάρι μου και πάμε να δούμε εδώ τι θα φτιάξουμε για τα πλαϊνά. Οι διαστάσεις τώρα για τα πλαϊνά μας είναι 6 εκατοστά το πλάτος και θέλουμε να φτάσει μήκος εδώ 40 εκατοστά. Πώς θα το κάνουμε αυτό τώρα? Σε μένα με το κάπρι πάντα το νήμα είναι 7 γαϊτανάκια συν 1 ή αλλιώς 4,5 εκατοστά το πλεχτό στην αρχή πριν το περιμετρικό. Αυτό χρειαζόμαστε. Πάμε λοιπόν να βάλω εγώ τα 7 συν 1 γαϊτανάκια και να δείτε μια φανταστική πλέξη που μη σας πω τι λιγουρεύομαι και για ολόκληρη τσάντα. Να σας πω, είναι πολύ ωραία. Λοιπόν, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 συν 1. Ξεκινάμε. Από την πρώτη σειρά πλέκουμε από ένα μονό μισό ποδαράκι. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ένα σηκώνεται. Δεν έχει σημασία αν θα είναι ζυγός ή μονός αριθμός. Τόσα χρειαζόμουν για να μου βγει το φάρδος που χρειάζομαι. Ένα σηκώνουμε και ας κάνουμε μονά μισά ποδαράκια. Λοιπόν, ξεκινάω. Παίρνω νήμα. Μπαίνω εδώ στο πρώτο θυλάκι και ολοκληρώνω ένα μονό μισό ποδαράκι. Επαναλαμβάνω το ίδιο σε κάθε μου θυλάκι. Εδώ. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα, γυρνάμε το πλεκτό μας και πάμε τώρα να δούμε την πλέξη που θα κάνουμε. Θα την κάνω και μετά θα την ονομάσουμε. Έχει σημασία. Λοιπόν, παίρνουμε νήμα, μπαίνουμε εδώ στο πρώτο θυλάκι, παίρνω νήμα, έχω 3 στο βελονάκι μου. Τι θέλω, δεν θα πάρετε νήμα. Θα πιάσετε το πρώτο αυτό θυλάκι και θα κλείσετε τα επόμενα 2. Πάμε να το δούμε άλλη μια φορά. Παίρνω νήμα, μπαίνω μέσα στο θυλάκι, παίρνω νήμα, βγαίνω, έχω 3 και κλείνω τα θυλάκια μου με το ίδιο το πρώτο θυλάκι που έχω φτιάξει. Δεν χρησιμοποιώ το νήμα. Ας το πούμε, πώς να το πούμε, βουβό ποδαράκι. Είναι μια ωραία ονομασία και αυτή. Δεν κλείνουμε κανονικά το ποδαράκι, είναι ένα βουβό ποδαράκι. Μονό ποδαράκι. Παίρνω νήμα. Με προσοχή να περνάει το νήμα από μέσα. Θα βρείτε το κόλπο, είμαι σίγουρη.
κάνουμε άλλη μία. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα, γυρνάμε και επαναλαμβάνουμε την πρώτη μας σειρά τώρα. Πάμε να κάνουμε λοιπόν με αυτή τη σειρά από ένα μονό μισό ποδαράκι σε κάθε θυλάκι. Να μετράτε κάθε τόσο ότι έχετε όντως τα 7 θυλάκια σας. Εδώ, ολοκληρώσαμε και τη σειρά με τα μονά μισά ποδαράκια και πάμε να δούμε άλλη μία φορά την πλέξη αυτή που είπαμε, το βοβό μονό ποδαράκι. Παίρνω νήμα, μπαίνω εδώ στο θυλάκι, βγαίνω με 3 και κλείνουν μεταξύ τους με το πρώτο θυλάκι που έχω στο βελονάκι. Συνεχίζουμε λοιπόν να αλλάξει αυτές τις δύο σειρές που μόλις σας έχω δείξει, σηκώνοντας ένα γαϊτανάκι στον αέρα, μέχρι να φτάσουμε 40 εκατοστά μήκος. Τι έχουμε να κάνουμε μετά? Πάλι τον καμβά μας, όπως δείχνω στο βίντεο για τις φόδρες, και το περιμετρικό άρηχτο μαζί. Και τσαντάρα, όχι αστεία. Λοιπόν, τι κάνουμε μετά? Έχουμε τα 3 κομμάτια μας πια, εδώ, όχι αυτό, εδώ. Έχουμε στακάρει και τα 3 κομμάτια όπως βλέπετε. Έχουμε τώρα να κάνουμε το ένωμα της τσάντας. Φυσικά, πριν ενώσουμε, αντιλαμβανόμαστε όλοι ότι ήρθε το σημείο που θα βάλετε τη φόδρα. Είναι όλα ωραία νοικοκυρεμένα. Η φόδρα ούτως ή άλλως θα είναι στο κάθε κομμάτι. Θα μένει το θυλάκι του περιμετρικού άρηκτου στην άκρη για να κάνουμε τα ενώματά μας. Ένας τρόπος λοιπόν είναι να καταλάβουμε ότι το στενό κομμάτι είναι το κάτω μέρος, που σημαίνει γυρνάμε από εδώ. Και να σας πω την αλήθεια, θα σας τα γυρίσω και από την καλή για να το βλέπετε. Τι έχουμε να κάνουμε το πρώτο πράγμα και ο καλύτερος τρόπος όταν έχουμε περιμετρικό? Με πλαϊνά το διπλώνουμε στα 2, βρίσκουμε το κέντρο του για να ξέρουμε πού είναι, εδώ. Κάνουμε το ίδιο και στο κάτω σημείο, να σας πω την αλήθεια, για να είστε σίγουροι, ή μετράτε τα θυλάκια. Ό,τι θέλετε εσείς από τα δύο κάντε. Λοιπόν, ή το διπλώνουμε ή μετράμε. Εδώ λοιπόν έχουμε τα θυλάκια μας, είναι το κέντρο μας. Εδώ. Θα ξεκινήσουμε λοιπόν το ένωμά μας από τη μία πλευρά και από την άλλη. Φυσικά θα χρειαστώ εδώ νήμα, τη βελόνα μπετονιά. Μικρό το έκοψε το νήμα, εσείς μπορείτε να το κόψετε μεγαλύτερο. Λοιπόν, και ξεκινάμε. Ένας τρόπος είναι, μπορείτε να κάνετε όποιο ένωμα σας έχω δείξει. Από εδώ, αφήνουμε νήμα για τη μία πλευρά, αρκετό νήμα, εσείς θα έχετε πολύ μεγαλύτερο κομμάτι από μένα. Και ξεκινάμε. Μπορεί να το πιάσετε και εδώ, για να είστε σίγουρες ότι το κάνετε σωστά. Και αρχίζουμε να ενώνουμε το πλεκτό μας. Αν έχετε την αίσθηση και την ανασφάλεια ότι θέλει 1-2 φορές παραπάνω, μπορεί να μπείτε και στο ίδιο θυλάκι άλλη 1 φορά. Αν νιώθετε δηλαδή ότι κάποιο θυλάκι είναι πιο μεγάλο από κάποιο άλλο, μπορείτε να μπείτε και 2 φορές ένα θυλάκι. Απλά προσπαθήστε να μην κάνετε πολύ χόντρο κοπιά, γιατί το τσαντάκι είναι πολύ μικρό και γενικά θέλει έτσι petit βελονιές. Καλά το είπα? Καλά το είπα.
Λοιπόν, εδώ συνεχίζουμε, αν έχουν γίνει σωστά όλα τα θυλάκια μας, οι μετρήσεις μας, οι μειώσεις μας, μόνο του θα πάει και θα δείτε πόσο όμορφο θα γίνει. Συνεχίζετε με αυτόν τον τρόπο. Θα μου το γυρίσετε από εδώ το πλεχτό, με αυτόν τον τρόπο και ένομα και από εδώ. Με αυτόν τον τρόπο θα το ενώσετε και θα έχετε μια μικρή ομορφιά. Επαναλαμβάνουμε ακριβώς το ίδιο και από την άλλη πλευρά. Και τι έχει μείνει τώρα? Εννοείται στο κομμάτι που θα μπει το καπάκι, έχουμε αφήσει τη φόδρα ανοιχτή. Τα έχουμε πει αυτά. Με παρακολουθείτε στα βίντεο ή δεν παρακολουθείτε καθόλου? Λοιπόν, τι εννοώ? Θα βγάλω εδώ το τσαντάκι και χτυπάει η αλυσίδα του. Το ράβουμε λοιπόν γύρω στα 4 εκατοστά πιο κάτω με 4,5. Θέλουμε το καπάκι δηλαδή να πέφτει αρκετά μπροστά. Έχουμε κάνει το κόψιμο της τσάντας που μόλις είδαμε στο πλεκτό ακριβώς όπως το καπάκι. Και πάμε πίσω 4 με 4,5 εκατοστά και το ράβουμε με το νήμα που πλέκαμε. Εννοείται μετά στο κομμάτι που είναι πίσω της πλάτης ενώνουμε πάλι τη φόδρα. Και εσείς τη διαφορά είπαμε θα έχετε ένα μαγνητάκι. Το μαγνητάκι το κλασικό, δεν έχω μαζί μου, δεν έχω να σας το δείξω. Φανταστείτε το. Λοιπόν, εντάξει, εδώ δεν έχει έναν άλλο τρόπο που απλά δεν θα ήταν εύκολο στο σπίτι, χομπίστηκα να το φτιάξετε κι εσείς. Τι άλλο θέλω να δούμε εδώ τώρα? Θέλω να δείτε την πλέξη, τι όμορφη που είναι. Θέλω να δείτε το γλωσσάκι, το έχω αφήσει εδώ, δεν είναι ραμμένο, επίτηδες. Και θέλω να το φανταστείτε τι ομορφιά θα κάνετε κι εσείς. Και μάλιστα θέλω να μπείτε τώρα μέσα στο link και να δείτε όλα τα κροκό, τα pony skin και όλα αυτά που έχω βγάλει στο εργαστήριο της Handimran, γιατί είναι δικό μας εδώ, ελληνικό. Σχεδιάζονται από την αρχή, κόβονται με δικά μας οικολογικά δέρματα, γιατί όπως έχω πει πολλές φορές δεν χρησιμοποιούμε ζωάκια. Το προσπαθούμε και προσπαθούμε και όσο γίνεται και οικολογικά να κάνουμε τη δουλειά μας, που δεν είναι πάντα εύκολο φυσικά. Και να δείτε τις χρωματάρες που έχουν τα kit για αυτό το μικρό πετί τσαντάκι. Είμαι η Κατερίνα, είναι το κανάλι της Handimran, ήτανε το μικρό τσαντάκι, ήτανε το νήμα κάπρι που κάνω όλη τη δουλειά. Και εσείς τι έχετε να κάνετε? Να πάτε τώρα και να πλέξετε το δικό σας. Και τι άλλο έχετε να κάνετε? Να πατήσετε εδώ το κουδουνάκι, να τα λέμε κάθε εβδομάδα με ένα νέο βίντεο. Πόσα μα πόσα φιλιά να σας δώσω.